συμβαίνουνε και θαύματα. Και πουλώνονται τα τραύματα. Και βελτιώνονται τα πράγματα. Αιμορραγίες και κατάγματα. Σχολικοειδίτες και φράγματα. Τέρματα τη βράγκα παιδιά. Φωνάχτε μου ένα γιατρό. Σιγά καλέ τον ορό. Μια πάπια, πάπια, πάπια. Δεν ξαναπαίρνω χάπια. Εμπρός στο κεφάλι ψηλά. Να γίνουμε όλοι καλά. Εμπρός στο κεφάλι ψηλά. Να γίνουμε όλοι καλά. Τάγμα μεγάλο και μυστήριο. Τώρα θα πάρουμε εξιτήριο. Τώρα θα πιάσουμε το κτίριο. Τέλειωσε το βασανιστήριο. Πάμε γραμμή στο λογιστήριο. Είναι δική μας η βραδιά.